Ντέρμπι στα Λουτρά με τον Αετό να υποδέχεται τον Διαγόρα για την 7η αγωνιστική στα play-off, παιχνίδι από το οποίο οι δύο ομάδες θέλουν την νίκη ώστε να μείνουν στο κυνήγι του τίτλου. Η ομάδα των Λουτρών ξεκίνησε τον αγώνα με τους Κάμπερ, Κρητικό, Βαγιανή, Κοντονίκα, Κάλφα, Κρυπιντήρη, Βασιλέλη, Διονυσάτο, Κάρμα, Σιβρή και Βλαστέλη, ενώ ο Διαγόρας με Πουρί, Σεφουλάη, Πιτσούλη, Καντιλεράκη, Χατζέλη, Διακορώνα, Κουρμπανίδη, Βαμβουκλή, Τζέκα, Μιχαλάκη και Βασίλη Παρέλη. Διαιτητής του αγώνα ο Βλουτέλης με βοηθούς τους Καραμπάση και Ψήλο. Πάμε να δούμε τις καλύτερες φάσεις και τα γκολ από αυτό το σημαντικό παιχνίδι, το ντέρμπι της 7ης αγωνιστικής. Ο Διαγόρας είναι στην επίθεση στα πρώτα λεπτά. Στο τέταρτο βρισκόμαστε ένα σούτ από τον Βασίλη Παρέλη. Η πρώτη φάση στο ντέρμπι, η μπάλα θα φύγει δίπλα από τα δοκάρια του Κάμπερ. Ο Αετός θα απαντήσει 3 λεπτά μετά. Εδώ θα γίνει το λάθος. Θα πάρουν οι παίκτες του Αετού. Η μπάλα θα φτάσει στον Κάρμα. Θα κάνει το σούτ ο Κάρμας. Ο Πουρής θα πέσει και θα μαζέψει την μπάλα. Είμαστε στο 11ο λεπτό. Πάντα το 0-0 στα Λουτρά. Ο Αετός κερδίζει την μπάλα. Ο Κρυπιντήρης στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο Διονυσάτος θα κάνει την παλιά μπροστά. Ο Βλαστέλης θα δώσει για τον Κάρμα. Ο Κάρμας θα κρατήσει πολύ όμορφα την μπάλα. Θα φτάσει και στο σημείο να κάνει το σούτ. Ο Πουρής θα αποκρούσει και θα σώσει εδώ την ομάδα του. 22ο λεπτό, Μιχαλάκης εκτελεί το φάουλ, Καντιλεράκης κινείται στην πορεία της μπάλας. Ανοίγει το σκορ, ο Διαγόρας παγώνει τα Λουτρά με τη συμπλήρωση 22 λεπτών στην αναμέτρηση. Οι φιλοξενούμενοι ανοίγουν το σκορ στο ντέρμπι. Ο Καντιλεράκης πανηγυρίζει μαζί με τον κόσμο της ομάδας που βρέθηκε στα Λουτρά για να υποστηρίξει τον Διαγόρα. Βλέπουμε εδώ πολύ ωραία εκτέλεση φάουλ από τον Μιχαλάκη. Πετάγει το πάνω Καντιλεράκη στην πορεία της μπάλας, κάνει το σουτ, νικάει τον Κάμπερ, στέλνει την μπάλα στη γωνία του τερματοφύλακα του Αετού. Για ακόμα μία φορά τον γκολ από την εκτέλεση φάουλ του Μιχαλάκη, ο Καντιλεράκης κάνει το 0-1. Ο Αετός στη συνέχεια θα προσπαθήσει να αντιδράσει για να φτάσει στην ισοφάριση. Θα έχει διαδοχικές ευκαιρίες. Βλέπουμε εδώ την πρώτη με την προσπάθεια που γίνεται. Η σέντρα, η μπάλα θα φτάσει στο Βλαστέλη. Ο Βλαστέλης θα κάνει το σουτ, κοντράρει μπάλα και φεύγει κόρνερ. Θα εκτελεστεί το κόρνερ από το Διονυσάτο, έρχεται η μπάλα στην περιοχή, ο Κοντονίκας θα πιάσει την κεφαλιά, η μπάλα θα φύγει δίπλα από την αιστεία του Πουρί. 21ο λεπτό, οι φιλοξενούμενοι στην επίθεση με τον Μιχαλάκη, θα βγάλει την σέντρα ο Μιχαλάκης για τον Τζέκα, θα κάνει το Τζέκα, η μπάλα θα φύγει έξω, ευκαιρία για τον Διαγόρα. Και τώρα πάμε στο 31 όπου ο Αετός είναι στην επίθεση, ο Βλαστέλης έχει εδώ την μπάλα, ο Σιβρής, η κόντρες, η κεφαλιά που γίνεται από τον Κρυπιντήρη, ο Βλαστέλης εδώ, η προσπάθεια εκεί υπάρχει με το Χατζέλη, ζητάει πέναλτι ο Βλαστέλης, θα δει κίτρινη για θέατρο ο Τζίμις Βλαστέλης από τον Βλουτέλη. Δυστυχώς δεν μας βοηθάει το πλάνο λόγω του ότι υπάρχει αυτή η κολόνα μπροστά και δεν είναι ορατό το σημείο που έγινε αυτή η προσπάθεια. Πάντως ο διαιτητής έδωσε θέατρο. Βλέπουμε εδώ την τελευταία φάση του πρώτου μέρους με τη σέντρα από το Βλαστέλη. Ο Σιβρής προσπαθεί εκεί, αλλά ο Πουρής θα μαζέψει την μπάλα. Πάμε στο δεύτερο ημίχρονο. Με το Διαγόρα να είναι μπροστά στο σκορ 1-0 τον Αετός μετά τα πρώτα 45 λεπτά. Πρώτες μπαλιές και πάμε 58ο λεπτό. Ο Διαγόρας είναι στην επίθεση εδώ με το Διακορώνα. Γύρεται η κεφαλιά. Ο Μιχαλάκης θα πάρει την μπάλα. Ο Μιχαλάκης, ευκαιρία για το Διαγόρα, θα δώσει τον Τζέκα. Σταματάει εκεί. Ζητάει κάτι, πέφτει στο έδαφος. Ο Βλουτέλης θα του δείξει κίτρινη, είναι η δεύτερη, αποβάλλεται ο Τζέκα για θέατρο. Ο Χρήστος Τζέκα είναι έξαλλος με την απόφαση αυτή του διαιτητή. Ο παίκτης του Διαγόρας να θεώρησε πως δεν έκανε θέατρο. Βλέπουμε εδώ ότι είναι πολύ εκνευρισμένος ο Τζέκα. Πάντως ο Διαγόρας μπορεί να είναι μπροστά στο σκορ, αλλά χάνει ένα από τους καλύτερους του παίκτες. Βλέπουμε εδώ τη φάση. Έχει μπει ο Βέντος στο παιχνίδι, τον πέρασε αλλαγή ο Διονυσάτος και στο 68 από το φάουλ του Βλαστέλη, Μιχάλης Βέντος στην κεφαλιά, περνάει την μπάλα πάνω από τον Πουρί, ισοφαρίζει, ο Αετός κάνει το 1-1, εκμεταλλεύεται την αποβολή του Χρήστου Τζέκα και στο 68 ο Βέντος ισοφαρίζει για τον Αετό. Βλέπετε πως πανηγυρίζει μαζί με τους φίλους της ομάδας των Λουτρών. Ο Μιχάλης Βέντος πέρασε λίγο πριν στο παιχνίδι, αλλαγή. Και λίγο μετά δικαιώνει τον προπονητή του για την επιλογή αυτή από το φάουλ του Βλαστέλη. Κεφαλιά του Βέντου, βρίσκει την μπάλα ο Πουρής, δεν μπορεί να της αλλάξει πορεία. Αυτή καταλήγει στα δίχτυα. 1-1, ενδιαφέρον και πάλι στο παιχνίδι, σε αυτό το ντέρμπι, στην αυλαία του πρώτου γύρου για τα play-off της πρώτης κατηγορίας. Βλέπουμε εδώ το Βέντο να πανηγυρίζει. Στο 69, ένα λεπτό μετά, ο Αετός έχει το momentum, πιέζει εδώ, ο Κροτσίδας θα περάσει, ο Πουρής εκεί. Ζητάει κάτι ο Κροτσίδας, ανέμβδοτος ο Βλουτέλης. Θα βγάλει άλλη μια κίτρινη κάρτα και στον Πουρί και στον Κροτσίδα.
για θέατρο ο διαιτητής του αγώνα. Εμείς θα ξαναδούμε τη φάση με τον Νίκο Κροτσίδα. Θέλει να περάσει εκεί τον Πουρί, ζητάει πέναλτι, πέφτει στο έδαφος. Ο διαιτητής έχει άλλη γνώμη. Ξανά εδώ με τον Κροτσίδα και τον Πουρί. Και τώρα πάμε να δούμε άλλη μια αμφισβητούμενη φάση. 10 λεπτά μετά, εδώ από την προσπάθεια που γίνεται, ο Μιχαλάκης θα δώσει στον Χατζικυριάκο. Ξανά αυτός για τον Μιχαλάκη. Ο Μιχαλάκης φεύγει για τον γκολ. Θα σκοράρει, όμως έχει σταματήσει. Η φάση έχει υποδειχθεί σε θέση offside ο Μιχαλάκης από τον βοηθό, τον Καραμπάση. Βλέπουμε εδώ την παλιά του Χατζικυριάκου. Ο Μιχαλάκης παίρνει την μπάλα, φεύγει απέναντι από τον Κάμπερ, κάνει το σουτ, σκοράρει, αλλά το γκολ δεν μετράει. Εμείς θα το δούμε ξανά με παγωμένη την εικόνα. Εδώ βλέπουμε τον Χατζικυριάκο, είναι η στιγμή που θα κάνει την μπαλιά για τον Μιχαλάκη. Βλέπετε την φάση. Ο Καραμπάσης σήκωσε τη σημαία του. Εδώ στο 86 βλέπουμε αυτό το απευθείας κόρνερ από τον Χατζικυριάκο. Η μπάλα θα φύγει έξω. Οι δύο ομάδες θέλουν να βρουν τον γκολ της νίκης. Η ισοπαλία δεν τους βολεύει από τη στιγμή που κερδίζει ο Όλυμπος τον Ατρόμητο, ο πρωτοπόρος Όλυμπος. Και εδώ θα έχει μια μεγάλη ευκαιρία ο Αετός με τον Βλαστέλη. Πλασάρει, οι κόντρες, διώχνει την μπάλα ο Χατζέλης τελευταία στιγμή, σώζει την ομάδα του. Από βέβαιο γκολ και άλλη φάση για τον Αετό στις καθυστερήσεις. Φάουλ του Βλαστέλη, κεφαλιά του Βέντου, πήγαν να το ξανακάνουν όπως τον γκολ. Ο Πουρής διώχνει σε κόρνερ και πάμε στο 92. Εκτελεί το φάουλ ο Βλαστέλης, μαζεύει ο Πουρής, παίζει γρήγορα το παιχνίδι πάνω κάτω. Ο Κουπέ έχει την μπάλα για τον Διαγόρα, έχει προωθηθεί και ο σκόρερ του Διαγόρα ο Καντιλεράκης. Εδώ θα κάνει το σουτ, η μπάλα θα φύγει λίγο δίπλα από τα δοκάρια του Κάμπερ. Μεγάλη ευκαιρία και για τον Διαγόρα που θα έχει και την τελευταία στο παιχνίδι. Εδώ με τον Διακορώνα θα πάρει την μπάλα, θα κάνει το σουτ, ο Κάμπερ θα πέσει και θα διώξει σε κόρνερ. Αυτή ήταν η τελευταία φάση στο ντέρμπι. Αετός Διαγόρας 1-1, από ένα βαθμό πήραν οι δύο ομάδες. Μια ισοπαλία που δεν τους βολεύει, αφού ο Όλυμπος κέρδισε τον Ατρόμητο. Η απόσταση μεγάλωσε στους 5 βαθμούς. Είναι πρώτος ο Όλυμπος, δεύτερη η Γέρα, Αετός και Διαγόρας ακολουθούν. Αετός Διαγόρας 1-1, παράπονα από τις δύο ομάδες για την διαιτησία. Τίποτα δεν άλλαξε πάντως. Ισόπαλο έλεξε το ντέρμπι. Αετός Διαγόρας 1-1. Η ομάδα σας προηγήθηκε στο πρώτο ημίχρονο. Κατάφερε να κρατήσει αυτό το σκορ μέχρι το τέλος του πρώτου μέρους, αλλά στο δεύτερο δεχθήκατε ένα γκολ και πήρατε τον ένα βαθμό. Πώς θα είδατε τα πράγματα? Εγώ θέλω να πω μόνο μία κουβέντα. Τίποτα άλλο. Αυτό που έγινε σήμερα είναι ντροπή για το λεσβιακό ποδόσφαιρο. Έχει πάει πάρα πολλά χρόνια πίσω το ποδόσφαιρο, που έτσι κι αλλιώς ήταν στάσιμο με αυτή την νοοτροπία που επικρατεί. Ποτέ καμία ομάδα δεν θα μπορέσει να ξεμητήσει σε άλλη κατηγορία. Πάντα θα υπάρχει μία ομάδα στο νησί και καμία άλλη. Λυπάμαι, αηδιάζω και ντρέπομαι. 1-1. Ο κύριος Μακρογιάννης νωρίτερα αναφέρθηκε μόνο για τη διαιτησία. Εσείς τι έχετε να πείτε για το σημερινό παιχνίδι? Ένα ντέρπι ήταν τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου. Το θέλα και οι δύο ομάδες. Ένα παιχνίδι πολύ καλό, αντάξιο. Θεωρώ ότι η Διαγόρας ήταν καλύτερο στο αγωνιστικό χώρο. Μπορούσε να τελειώσει το παιχνίδι πιο εύκολα από ό,τι εξελίχθηκε. Δεν στέκομαι ποτέ σε διαιτησία, ούτε σχολιάζω εδώ και πολλά χρόνια. Τα λάθη είναι ανθρώπινα, αλλά αυτό που έγινε σήμερα, ειδικά με τον επάπτο τον κύριο Καραμπάση, δεν θέλω να το χαρακτηρίσω, αλλά όταν ένας παίχτης φεύγει 2 μέτρα από πίσω για γκολ και η ομάδα παίζει από το 50 με 10 παίχτες, πρέπει να σεβόμαστε τουλάχιστον τον κόπο των παιδιών αυτών που ματώνουν στον αγωνιστικό χώρο και έδωσαν ό,τι είχαν και δεν είχαν. Δεν έχει τελειώσει τίποτα. Ξεκινάει δεύτερος γύρος τώρα. Έχουμε ένα δύσκολο παιχνίδι με τη Γέρα. Οι ομάδες δεν έχουν πολλές διαφορές. Θεωρώ θα κριθεί το πρωτάθλημα την τελευταία αγωνιστική και πιστεύω ότι η Διαγόρας θα είναι στο κόλπο της ανόδου μέχρι την τελευταία αγωνιστική. Το γεγονός ότι κέρδισε σήμερα ο Όλυμπος και εσείς φέρετε ισοπαλία προβληματίζει, γιατί πλέον η διαφορά ανέβηκε στους 5 βαθμούς. Και κέρδισε και η Γέρα που είναι και αυτή που καταδιώκει. Όχι, δεν έχει καμιά αλλαγή. Είτε έφερνε ισοπαλία είτε έχανε. Δεν αλλάζει τίποτα. Η βαθμολογία είναι πολύ κλειστή. Οι 4 και 5 βαθμοί ουσιαστικά είναι ένα παιχνίδι, γιατί εκκρεμούν και τα παιχνίδια του δεύτερου γύρου μεταξύ μας. Είναι όλα ανοιχτά και ευελπιστώ ότι στο τέλος μπορέσουμε να χαμογελάσουμε. Αλλά υπηρετώ το Διαγόρα 20 ολόκληρα χρόνια. Το σημερινό που είδα θα το κρατάω για χρόνια. Γεροί να είμαστε, για χρόνια στη ζωή μου. Ειδικά τη φάση αυτή με τον κύριο Καραμπάση είναι απλά λυπητερή, τίποτα άλλο. Είστε ικανοποιημένος από το αποτέλεσμα? Η αλήθεια είναι ότι ήταν ένα πολύ δυνατό ντέρμπι.
Πιο πολύ πήγε στη δύναμη και στη μονομαχία. Όπως είδατε, υπήρξε μεγάλη ένταση. Γενικά και εκνευρισμός διέκρινε εγώ στο παιχνίδι και από τις δύο ομάδες. Νομίζω ότι ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλά το παιχνίδι. Είχαμε τον έλεγχο, είχαμε 2-3 καλές ευκαιρίες να ανοίξουμε το σκορ. Δεν τα καταφέραμε. Και σε μια πάλι ανύπαρκτη φάση, μπορώ να πω, χωρίς να μας έχει απειλήσει ο αντίπαλος, σε μια στατική φάση, από το πουθενά δεχτήκαμε ένα γκολ. Αυτό το γκολ μας επέφερε εκνευρισμό, δεν είχαμε ηρεμία. Μπήκαμε στο τρυπάκι του αντιπάλου, μπήκαμε στο ρυθμό τους, ενώ θα μπορούσαμε να είχαμε πατήσει μπάλα, να ηρεμήσουμε, ασχέτως αν μείναμε πίσω στο σκορ. Δεν το κάναμε και νομίζω ότι σπαταλήσαμε το πρώτο μήχρονο. Στο δεύτερο μήχρονο, παρόλα αυτά, μπήκαμε με διάθεση να γυρίσουμε το παιχνίδι, πιέσαμε πολύ τον αντίπαλο και στο σημείο που το καταφέραμε ήταν πολύ κομβικό. Από εκεί και πέρα και μετά την αποβολή που είχε ο αντίπαλος, το παιχνίδι χάλασε. Δηλαδή μπορώ να πω ότι υπήρχαν πολλές διαμαρτυρίες, εκνευρισμός και εκεί πάλι δεν δείξαμε να έχουμε την απαιτούμενη ηρεμία ώστε να μπορέσουμε να γυρίσουμε το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά είχαμε τις ευκαιρίες, είχαμε δύο πολύ κλασικές ευκαιρίες, μία με τον Βλαστέλη και μία με τον Βέντο, που θα μπορούσαμε να είχαμε προηγηθεί και να είχαμε κερδίσει. Μένουμε στο 1-1, τι να κάνουμε, κοιτάμε τη συνέχεια. Ντέρμπι ήταν, όλα τα αποτελέσματα είναι μέσα στο παιχνίδι. Προέκυψαν και κάποιες ατυχίες. Ο Δρακούλης στο ζέσταμα τραυματίστηκε. Μάλλον δεν ήταν ακόμη έτοιμος για το παιχνίδι αυτό. Λόγω του τραυματισμού είχε με τη γέρα. Ανακατέψατε κάπως τα πράγματα, την τράπουλα αναγκαστικά, γιατί δεν είχατε άλλη επιλογή. Είδαμε και την απουσία του Ευαγγέλου στα στόπερ. Βέβαια, υπήρχαν παίκτες που αναπλήρωσαν τα κενά. Έδειξαν καλή εικόνα. Πού στέκεστε στο σημερινό παιχνίδι? Όπως είπα, οι απουσίες είναι μες στο πρόγραμμα. Πρέπει να συνηθίσει να παίζει και με απουσίες. Τώρα, όσον αφορά την απουσία του Δρακούλη, εντάξει, είναι ένας παίκτης κομβικός, μπορεί να χάλασε λίγο η χημεία της ομάδας, αλλά εγώ έμεινα πολύ ικανοποιημένος από το παιδί που τον αντικατέστησε. Παρόλο που είχε να παίξει αρκετό καιρό, ήταν πολύ καλός, βοήθησε και έκανε ό,τι μπορούσε. Τώρα όσον αφορά τον Ευαγγέλου, εντάξει, σίγουρα είναι μια πολύτιμη μονάδα για την ομάδα μας, αλλά δεν πάω να πει ότι όταν λείπει πρέπει να έχουμε πρόβλημα. Μετά από αυτό το αποτέλεσμα και τη νίκη του Όλυμπου, αν την έχετε πληροφορηθεί, ο Όλυμπος νίκησε τον Ατρόμητο, η διαφορά μεγάλωσε στους 5 και τώρα η Γέρα περνάει και Διαγόρα ένα βαθμό. Αρχίζει πλέον ο κλειός και σφίγγει. Εντάξει, σίγουρα από τη στιγμή που η Αγιάσος έχει πάρει ένα προβάδισμα 5 βαθμών, νομίζω ότι έχει ένα προβάδισμα έναντι των άλλων αντιπάλων. Τώρα οι υπόλοιπες ομάδες πρέπει να καλύψουν αυτό το handicap που υπάρχει. Έχει ακόμα δρόμο, έχει ακόμα 7 παιχνίδια, αρχίζει ο δεύτερος γύρος. Σίγουρα θα υπάρξουν. 7 τελικοί. Ναι, σε 7 τελικοί σίγουρα θα υπάρξουν γκέλες για όλες τις ομάδες. Αυτό που έχουμε να κάνουμε εμείς είναι να διορθώσουμε τα λάθη μας. Αυτό που πληρώνουμε σε κάθε παιχνίδι και τα πιο πολλά είναι οι στατικές φάσεις. Και από εδώ και πέρα να μπορέσουμε να κερδίσουμε όλα τα παιχνίδια. Τα δύο που έρχονται με Μεσότοπο και Ανδρονικά είναι εκτός έδρας, είναι κρίσιμα. Σίγουρα είναι κρίσιμα. Κάθε παιχνίδι είναι κρίσιμα. Ιδίως αυτά που είναι εκτός έδρας είναι πολύ καθοριστικά και πρέπει να τα κερδίσουμε και τα δύο.